Σεισμός. Καταστροφικός σεισμός. Καταστροφικός σεισμός. Σεισμός, σεισμός, γίνεται χαμός. Έλα φιλαράκο, μη σε πιάνει πανικός. Σεισμός, σεισμός, τρέμει όλη η γη. Άκου τα ημί να τη βγάλεις καθαρή. Σεισμός, σεισμός, γίνεται χαμός. Έλα φιλαράκο, μη σε πιάνει πανικός. Σεισμός, σεισμός, τρέμει όλη η γη. Άκου τα ημί να τη βγάλεις καθαρή. Βοήθεια, βοήθεια, σεισμός. Φιλαράκια μου κουνιέται ο πλανήτης Και μάλλον θα μας πέσει στα κεφάλια μας το σπίτι. Θα με σώσει ο Ρουμπινές. Κάτω από το τραπέζι πες. Κι αν είσαι στο σχολείο, θα σου κάτω από το γρανίο. Θα σου πω άμα πηδήξω από το ρεκυρέ. Το κορμί σου στην προσγείωση σου θα μοιάζει με κουρέ. Τότε θα την κάνω απ' την ανελκυστήρα. Απ' τα σκαλιά κατέβα και σε κερνάω πύρα. Έτσι μόνο με ασφάλεια μπορείς να σκάσεις έξω. Ο μπακαλώδητης ΔΕΗ, η ευκαιρία για να παίξω. Παίζε με καλώδια και την υψηλή την τάση και θα γίνεις καρπουνάκι όπως γίνονται τα δάση. Μη στέκεσαι σε μέρος με βεράντες από πάνω. Θα σου πέσει στο κεφάλι το αγόρι και το πιάνω. Μια που βγήκα έξω δεν κοιτώ καμιά βιτρίνα. Άμα πέσει τζαμαρία θα σε ράμουν κάνα μήνα. Ηλίκια συντρίμια, όλα ισοπαίδα. Τα δούλα και τα σίδερα δεν είναι για διασκέδα. Γι' αυτό άκου τα ημείς και τον οασουκού. Για να έχεις και εγγόνια να σε φράζουνε παππού. Σεισμός, σεισμός, γίνεται χαμός. Έλα φιλαράκο, μη σε πιάνει πανικός. Σεισμός, σεισμός, τρέμει όλη η γη. Άκου τα ημί να τη βγάλεις καθαρή. Σεισμός, σεισμός, γίνεται χαμός. Έλα φιλαράκο, μη σε πιάνει πανικός. Σεισμός, σεισμός, τρέμει όλη η γη. Άκου τα ημί να τη βγάλεις καθαρή. Τα σκυλί μου καυγάει κάτω από το πετό. Θα το βοηθήσω σε Σούπερμαν πετώ. Εμείς εδώ για Σούπερμαν έχουμε την ΕΜΑΚ. Να γίνω σούπερ κούφι, να γίνω κατομικρά. Δεν σε κάνει ήρωο το διεσώθης από θάμα. Άσε το συνεργείο να play with some mama. Τώρα το πισί μου είναι κάτω από τα βάζα. Έτσι η εργολάβο μου κατέστρεψε την κάζα. Λες και το σπιτόνι ήταν αμολέγω. Και τώρα τρέχουν όλοι σαν το θανάσι πέτυχο. Το γερές κολόνες για πιο γερά θεμέλια. Πολυέλαιο στο κάπκαλο θα πας απ' την αμέλεια. Και πού να πάω να κρυφτώ τα μέχτουνε σοβάδες βλάστες και τα μελετζάμια. Γάτες καμινάδες. Δίπλα πλατεία, στην Εθνική Χαρά. Ανέβεις φιλαράκο μου καμία κουβέντα. Πες τον μπαμπά να έχει εφόδια και φακό. Ραδιάκι για ειδήσεις από τον σταθμό. Ως το κινητό θα είναι σίγουρα νεκρό. Άκου τα ημείς για τον οργανισμό. Μικρού σχεδιασμού και προστασία. Το βίντεο που ακολουθεί μας δείχνει μέσα από ένα δραματοποιημένο σενάριο τι ακριβώς πρέπει να κάνουμε πριν, κατά τη διάρκεια και μετά το σεισμό. Δείτε το. Πρέπει να σου πω, η σεισμολογία είναι μια επιστήμη και χαρακτηριστικό γνώρισμα των επιστημών όλων και τη σεισμολογία είναι ότι υπάρχει πρόγνωση. Δεν μπορεί να υπάρχει επιστήμη χωρίς πρόγνωση. Αλλά είναι και ένα μέσο οι επιστήμονες να ελέγχουν την εγκυρότητα της γνώσης. Επομένως, όταν λέμε ότι δεν υπάρχει πρόγνωση των σεισμών, είναι λαθασμένο. Όμως, πολύ σωστά λέτε, τι μπορούμε να προβλέψουμε. Για να προσπαθήσω σύντομα να σας περιγράψω τι μπορούμε. Ωχ, Θεέ μου, Θεέ μου. Ούτως ώστε να το πάρει ο μηχανικός ο κ. Στάσιος και να το αξιοποιήσει. Δύο πράγματα μπορούμε αυτή τη στιγμή. Δεν το αλλάζουμε, δεν βάζουμε να δούμε καμιά ταινία. Παιδιά, δεν πάτε να φέρετε την τσάντα να δούμε αν έχουμε μέσα τα απαραίτητα. Ποια απαραίτητα? Για το σεισμό. Μην τρέχετε. Γιατί ρε Μαρία το κάνεις αυτό, γιατί το κάνεις, γιατί φοβείς τα παιδιά? Χρήστο, τα παιδιά πρέπει να ξέρουν. Η Ελλάδα είναι πρώτη στην Ευρώπη στους σεισμούς και έκτη στον κόσμο. Ναι. Βέβαια. Μακάρι να μου τα έλεγαν και εμένα οι γονείς μου. Να μην φοβάμαι να ξέρω τι να κάνω.
κάνεις εκεί? Τι κάνεις τώρα εκεί, γιατί το κατεβάζεις το κύπελο? Ας το κύπελο. Το κύπελο πρέπει να είναι ψηλά, να το βλέπει ο κόσμος. Και τι τράβηξα εγώ για να το πάρω αυτό το πρώτο βραβείο στο ψάρεμα. Θα σου έρθει στο κεφάλι καμιά ώρα. Γιατί θα μου έρθει στο κεφάλι? Άμα γίνει σεισμό, σου λέω εγώ. Στερεώστε γερά στους τοίχους τα ράφια, τις βιβλιοθήκες και τα σύνθετα με ιαλικά. Τοποθετήστε τα βαριά και ογκώδη αντικείμενα σε χαμηλότερα ράφια. Στερεώστε καλά τα φωτιστικά σώματα. Αποφύγετε την τοποθέτηση αντικειμένων πάνω από κρεβάτια και καναπέδες. Χριστό, αυτό θέλει στερέωμα, είναι λόγω κουνάει, μωρέ, θέλει... Έχει λασκάρι. Λασκάρι, άλλο έχει λασκάρι, άλλο κουνάει, εδώ μέσα κουνάει. Τι? Τίποτα, κάτι δικά μου λέω. Καλά, άντε, φάει το γλυκάκι σου, το έχω πετύχει αυτή τη φορά. Τι να σου πω, πολύ το πέτυχε. Σιγά σιγά. Έλα, ελάτε, μπράβο. Μια καθίστε εδώ, για να δούμε τι έχει. Προμηθευτείτε εφόδια πρώτης ανάγκης, όπως φακό, φορητό ραδιόφωνο με μπαταρίες και πυροσβεστήρα. Εξοπλιστείτε με κουτί πρώτων βοηθειών το οποίο περιέχει εμφιαλωμένο νερό, κονσερβοποιημένη τροφή, φάρμακα, εργαλεία ανάγκης, υπνόσακους, επιδέσμους, χρήματα, πιστωτικές κάρτες κλπ. Ελέγξτε το δίκτυο ίδρευσης, αποχέτευσης και παροχής ηλεκτρικού ρεύματος για να βεβαιωθείτε ότι λειτουργούν σωστά. Καταρτήστε ένα οικογενειακό σχέδιο αντιμετώπισης σεισμών, συζητήστε με τα παιδιά σας τι θα κάνετε σε περίπτωση σεισμού και ασκήστε τα στην εφαρμογή του σχεδίου. Διδάξτε στα παιδιά σας πώς να χρησιμοποιούν πυροσβεστήρα, πώς να καλούν σε βοήθεια κλπ. Ορίστε ένα συγκεκριμένο τόπο συνάντησης αμέσως μετά το σεισμό. Λοιπόν, Γιωργάκη, πες μου τα τηλέφωνα. Πυροσβεστική 199. Τηλέφωνο αστυνομίας 100. Νοσοκομιακά 166. Ευρωπαϊκός αριθμός έκτακτης ανάγκης 112. Αναγράψτε όλα τα τηλέφωνα των υπηρεσιών άμεσης επέμβασης σε εμφανές σημείο και βεβαιωθείτε ότι τα παιδιά σας τα γνωρίζουν. Μπράβο, Γιωργάκη. Έλενα, για πες με εσύ τι πρέπει να κάνουμε άμα γίνει σεισμός. Είμαστε ψύχρεμοι και βρίσκουμε ένα γερό τραπέζι για να κρυφτούμε από κάτω μέχρι να τελειώσει ο σεισμός. Προσδιορίστε καλά προφυλαγμένους χώρους σε κάθε δωμάτιο του σπιτιού, όπως κάτω από ανθεκτικά γραφεία ή τραπέζια, μακριά από γυάλινες επιφανείς και βιβλιοθήκες. Καθορίστε ασφαλείς χώρους και έξω από το σπίτι, μακριά από κτίρια και δέντρα, μακριά από τηλεφωνικά και ηλεκτρικά καλώδια. Πολύ ωραία, μωρό μου. Λοιπόν, παιδιά, βάλτε τα μέσα. Ωραία. Τώρα δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα. Μαρία, τι ήταν αυτό, σεισμός? Όχι, καλή, φορτηγό είναι, άντε με τρόμαξες. Πολλά φορτηγά περνάνε σήμερα. Είναι φορτηγά. Σεισμός! Σεισμός, παιδιά! Σεισμός! Σεισμός! Αμάν, Παναγία μου! Γρήγορα, γρήγορα, έξω! Έξω, γρήγορα! Παναγία μου! Γρήγορα, όλοι έξω! Όχι, έλα, κάτω στο τραπέζι, έλα, κάτω στο τραπέζι! Ηρεμία! Παραμείνετε ήρεμοι και υπομονετικοί. Καλυφθείτε κάτω από κάποιο ανθεκτικό έπιπλο. Μην επιχειρήσετε να βγείτε από το σπίτι. Μην βγαίνετε στα μπαλκόνια. Μην χρησιμοποιείτε τον ανελκυστήρα. Εντάξει, παιδιά, σταμάτησε. Γρήγορα έξω! Το ασανσέρ! Όχι στο ασανσέρ! Έλα, έλα. Γρήγορα, γρήγορα. Ούτε ένα μπλουζάκι, ένα ρούχο, δεν πήραμε ένα δεύτερο ρούχο. Έλα, έλα, ξεκίνα, πάμε να φύγουμε. Να φύγουμε καλά, εδώ θα κάτσουμε. Εδώ να κάτσουμε. Έλα, άδικες παιδάκι με εδώ μέσα θα μείνουμε. Και αν ξανακάνει σεισμό. Άμα ξαναγίνει θα είμαστε εδώ μέσα, ανοιχτά είναι. Δεν έχει ούτε σπίτι, ούτε αυτοκίνητο, ούτε καλώδια, τίποτα. Να σου πω, δεν έχει κι άδικο. Μα τι. Τελικά εδώ είναι η καλύτερη θέση, Βέβαια. Εντάξει, παιδιά. Εάν βρίσκεστε έξω από το σπίτι, μετακινηθείτε σε κάποιο ανοιχτό χώρο, παραδείγματος χάρη πλατεία, μακριά από γειτονικά κτίρια, τηλεφωνικά και ηλεκτρικά καλώδια, και παραμείνετε εκεί μέχρι να τελειώσει η δόνηση.
Μη στέκεστε κάτω από μπαλκόνια ή στις εισόδους των κτηρίων. Εάν οδηγείτε, καταφύγετε σε ανοιχτό χώρο και σταματήστε αμέσως το αυτοκίνητο. Παραμείνετε μέσα στο αυτοκίνητο μέχρι να ολοκληρωθεί η δόνηση. Αποφύγετε τις γέφυρες ή τις υπέργειες διαβάσεις. Βάλε λίγο ραδιόφωνο να δούμε τι έγινε. Να σου πω κάτι. 5,5 ρίχτερ πρέπει να ήταν ο σεισμός. 5,5 είναι. Μην ακούς κανένα εφτάρι και τρελαθείς. Άντε τε καλέ εφτάρι. Να σου πω κάτι, ρε αγάπη μου. Έχω μια απορία γιατί κοντεύω να τρελαθώ δηλαδή. Εσύ όλα αυτά που έλεγες πριν στα παιδιά, πού τα ήξερες, πού τα έμαθες? Ενημερώθηκα, Χρήστο μου. Ενημερώθηκα και τα έμαθα. Και όταν ενημερώνεται κανείς, μαθαίνει. Αυτό να μου πεις. Λοιπόν, ξέρεις κάτι? Δεν θα σου ξαναγκρινιάξω ποτέ. Δόξα τω Θεώ. Και θα ενημερώνομαι και συνέχεια. Ενέργειες μετά την εκδήλωση του φαινομένου. Να είστε προετοιμασμένοι για μετασυσμούς. Ακολουθείτε πιστά τις οδηγίες των αρχών και μην επηρεάζεστε από ανυπόστατες φημολογίες. Μην χρησιμοποιείτε άσκοπα το αυτοκίνητο, γιατί παρεμποδίζετε το έργο των συνεργείων διάσωσης. Μην χρησιμοποιείτε το τηλέφωνο παρά μόνο σε περίπτωση απολύτου ανάγκης, γιατί δημιουργείται υπερφόρτωση του τηλεφωνικού δικτύου. Απομακρυνθείτε από τις παράκτιες περιοχές. Αποφύγετε την είσοδο στο σπίτι, ειδικά αν παρατηρείτε ζημιές ή κομμένα καλώδια ή αισθάνεστε τη μυρωδιά γκαζιού.